Δηλαδή, ένα κινητό. τι κινητό? Τηλέφωνο. Πόσα λεφτά θα δώσω? 100. Τώρα πλάκα με κάνεις. Πιο ακριβό θα το κάνω. Τι θα το κάνω? Και 50 ευρώ έχει. 50 ευρώ. Και σε 100 ευρώ τι το θες το κινητό? Θα πω τον Κυριαζίδη ότι θες κινητό, Δεν με λες, Γιάννη, 50 ευρώ 5 ώρες θα πάει. Και εσύ 80 έχει, 50 εγώ 100. Το πολύ 120, καλή είναι η μάρκα. Δεν ξέρω τι μάρκα αυτός ο Χριστός. Το περίξε. Και τι θα το κάνεις στο κινητό? Τον κόμενο μου θα τηλεφωνώ. Όλο αυτό θα έχω. Άκου τη μόδα τι βλέπουμε σήμερα. Βλέπεις τη μόδα. Και εμείς οι γιαγιές θα το κάνουμε. Γι' αυτό το θέλω. Το είπα καθαρά. Πες το τον κυρία Ζήλια, μα πες. Όχι, στα αλήθεια τώρα, το κινητό τι το θες? Να παίρνεις τηλέφωνο τον ταξιτζή? Τον κόμενο. Νομίζω δεν έχουμε εμείς που γεμάμε γκόμενοι. Τι λέει εκεί? Αν τι λέει παππού, τρελαθήκαμε. Τρελάθηκες. Τι κάναμε, παλαβώθηκα. Εγώ το θέλω. Τελείωσε. Να το πεις στον κυρία Ζήλια και ό,τι θέλει ας πει. Δεν του ζητάω λεφτά. Από αυτή τη λίγη σύνταξη που παίρνω, ένα κινητό θα πάρω μια φορά. Τι έγινε? Πάντως με τον ταξιτζή μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο, αυτό που με είχες πει. Εγώ σου είπα. Τώρα είναι μόδα. Και η γιαγιά πήρε την απόφαση να κάνει τη μόδα. Τι, αυτό να τα έχω. Περιποίηση. Βαρέθηκα. Αλλάξω κανέναν άλλο φίλο. Τι λέει? Τι λέει? Άλλο φίλο δεν θα πάρει. Όλο σένα θα. Αλλά δεν μου βαρέσει. Βαρέθηκα. Όλο περιποίηση, τα παπούτσια θα δέσω, τα κορδόνια τα παπούτσια θα τα βάλω εγώ, θα δέσω τα κορδόνια, σιδέρωμα πανταλόνια που κάμισα, τον καφέ στο χέρ, το πιάτο του πυρούνι στο χέρ, πια θα αλλάξω και αρμάνα. Παππού, Άμα μου πας κύριος, να μην πιο χειρότερος. Άκου εδώ, μόδα είναι. Άμα είναι χειρότερος, δρόμιασμα. Εδώ σήμερα είναι φιγουρίνια, όποιο θες διαλέγεις. Τελείωσε. παππού, τα χρόνια την πήραξαν το μυαλό. Λες. Αν λέω. Το μυαλό δουλεύει πολύ καλά. Του παππού δουλεύει μια χαρά. Βλέπετε τη μόδα εσείς. Του παππού Είσαι δουλεύει αυτό. μια χαρά το μυαλό, το δικό σου κόλλησε. Το δικό μου είναι στάντερ. Ζυγαριά. Στάνταρ λέγεται, όχι στάντερ. Όχι ένα καφέ. Δεν μπορώ να Αν σήμερα γιορτάζει τι να κάνουμε. περιμένω, με κεράσετε. Μη σε κεράσαμε. Τι. Για πες, Την αγάπη μας. πού είναι για. Την αγάπη μας. Καλά λέω, μας πάρει κινητό και βλέπω. Ξανά θα έρθεις εδώ, τι θα συναντήσεις. Αυτό να το δώσω δρόμο. Δεν τον θέλετε στο σπίτι σας. Αφού δικά του είναι όλα αυτά. Σήκωνε τα φρύδια, μπρε. Καλά λέω, βραδινής εκτεμήνη που λέει. Γιατί σήκωσες τα φρύδια. Αφού λέω όλα αυτά δικά του είναι. Άμα είναι, Εσύ τι θα κάνεις εδώ? σώκα πρώτον έχω. Χαμπάρ πάρτο.